Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Η επαύριον ήτησες τη μετά την Παρασκευή, συνήχθησαν οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι προς Πιλάτων λέγοντες, Κύριε, εμνίστημεν ότι εκείνος ο πλάνος είπεν ετιζών, μετά 3 ημέρας εγείρωμε, και έλεψον ούν ασφαλιστήνε τον τάφον έως της 3ης ημέρας. Μήποτε ελθόντες οι μαθηταί αυτού νύχτος, κλέψωσιν αυτόν και ύποσι το λαό, ηγέρθη από τον νεκρόν, και έστε η εσχάτη πλάνη χείρον της πρώτης, έφιδε αυτής ο Πιλάτος, έχετε κουστοδίαν, υπάγετε ασφαλίσας Θεός είδατε, οι δε πορευθέντες, εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγγίσαντες των λίθων μετά της κουστοδίας. Ειρήνηση. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Καλά το εξομολογήσω, Κύριε, ψάχνω να τη